επαναλάβουμε και το επαναλαμβάνουμε. Είναι ευκαιρία η οποία εδόθη στο έθνος για τις επαναστάσεις της 21ης Απριλίου δεν πρόκειται να ξαναδοθεί. Ή θα κάνει αυτήν την φορά το άλμα το έθνος προς τα εμπρός ή θα αποθάνει. Μανούλα. Εσείς οι από κάτω βοηθάτε τον από πάνω. Καλοί μου άνθρωποι, στην επέτειο της βίας απαντάμε με μια προφητική ταινία του Θανάση Βέγκου. Θανάση, σφίξε κι άλλο το ζωνάρι. Προβάλλεται στον πολυχώρο του Δημαρχείου την Κυριακή 21η Απριλίου στις 7 το απόγευμα. Είσοδος ελεύθερη. Το γέλιο μας παραμένει αφορολόγητο. Μωρέ, ξέρεις από Βέσπα.